Φίλες και φίλοι, σας καλωσορίζουμε και στο φετινό ιστορικό περίπατο μνήμης. Ξεκινήσαμε πέρυσι να γίνεται προπαραμονή του ολοκαυτώματος. Όμως, χρόνια πολλά τώρα, κάνουμε αντίστοιχους περιπάτους και ενημερώσεις κυρίως σε σχολεία της Θεσσαλονίκης. Γιατί εκεί είναι το μέλλον και αυτοί πρέπει να μάθουν για την κατοχή, την ναζιστική κατοχή. Μια που και οι μέρες μας, όχι μόνο στην Ελλάδα, αλλά σε όλη την Ευρώπη, σε όλο τον κόσμο, είναι πολύ δύσκολες. Βρισκόμαστε στο ιστορικό κέντρο του Χορτιάτη. Εδώ ήταν η πλατεία του χωριού μέχρι τις 2 Σεπτέμβρη του 1944. Απέναντι, εκεί που είναι το κοινοτικό γραφείο, ήταν το κοινοτικό χάνι και το καφενείο. Μικρό ξενοδοχείο που αφήναν και τα ζωντανά τους, αλλά και διανυκτερεύαν όσοι πηγαίνανε να διασχίσουν το βουνό, να πάνε προς Χαλκιδική. Εδώ σε αυτό το σημείο ήταν ένα διόροφο κτίριο της αστυνομίας του Χορτιάτη. Και γύρω-γύρω ήταν τα διάφορα καταστήματα του χωριού. Προτού πάμε σε αυτό καθεαυτό το γεγονός, να δούμε τι συνέβη σε αυτόν εδώ τον τόπο στην αρχή της γερμανικής κατοχής. Είμαστε τέλη Μάη του 1941, από τον Απρίλη, μέσα Απρίλη, οι Γερμανοί έχουν μπει πια στη Θεσσαλονίκη και μπαίνουμε πια στην περίοδο της κατοχής. Της κατοχής από τρεις δυνάμεις, τις δυνάμεις του άξονα, τη Γερμανία, τη Βουλγαρία και την Ιταλία. Στην περιοχή της Μακεδονίας και σε εμάς είναι οι Γερμανοί. Οι κάτοικοι του Χορτιάτη με το δάσος του Χορτιάτη, με το δάσος ζούσανε εκατοντάδες χρόνια μαζί. Ζούσανε από αυτό. Με τα ξύλα που κόβανε για τη δικιά τους λάτρα. Με τα ξύλα που κόβανε για να κάνουν κάρβουνα ή να τα πουλήσουν στη Θεσσαλονίκη. Με τα κάστανα, τα κεράσια, τους μπαξέδες και βεβαίως με το διασημότερο προϊόν που παρήγαγε ο ορεινός όγκος Χορτιάτη και είναι ο πάγος. Ο πάγος που με φυσικό τρόπο παρήγαγαν οι προγονείς μας. Έχουμε ιστορικά στοιχεία από το 1500 περίπου. Βγάζει στα μέσα του Μάη, βγάζει μια διαταγή η γερμανική διοίκηση στη Θεσσαλονίκη που απαγορεύει την ξύλευση στο δάσος του Χορτιάτη και αντίστοιχα σε άλλες περιοχές. Αυτό όμως για τους κατοίκους του Χορτιάτη δεν μπορούσε να γίνει αρεστό, δεν μπορούσε να πραγματοποιηθεί γιατί από αυτό ζούσαν. Έτσι λοιπόν ανεβαίναν, κόβανε ξύλα. Δημιουργείται ένα επεισόδιο με τον τότε δασοφύλακα, τον οποίο περιποιήθηκαν κάτοικοι του Χορτιάτη και την επόμενη μέρα ήρθε μια ισχυρή δύναμη της χωροφυλακής με εντολή των κατοχικών δυνάμεων, εγκαθίσταται εδώ που ήταν ο σταθμός χωροφυλακής. Οι χορτιατινοί, οι άντρες μαζεύονται πέριξ, κάποιοι πετροβολούν προς το κτίριο και οι χωροφύλακες ανταποδίδουν πραγματικά πυρά και έχουμε την εκτέλεση στην ουσία 5 παλικαριών του Χορτιάτη. Τα παλικάρια αυτά ήταν ο Πανούδης, ο Μπουχορούδης, ο Γιαννακούδης, ο Παράδας και ο Τσάντας. 5 παλικάρια εκτελέστηκαν τέλη Μάη του 1941. Είναι το πρώτο σημαντικό γεγονός που γίνεται στην περιοχή μας. Και γι' αυτό η Κίνηση Πολιτών και η εφημερίδα Χορτιάτης 570 χρόνια τώρα απαιτεί το αυτονόητο. Δίπλα στην προτομή του Προέδρου της κοινότητας Χορτιάτη που κάηκε ζωντανός στο ολοκαύτωμα να μπει μια αναμνηστική πλάκα
που να περιγράφει με 2 κουβέντες και τα ονόματα αυτών των παλικαριών. Πέρυσι, κύριε Πρόεδρε του Δημοτικού Συμβουλίου, κύριε Γεράνη, υποσχέθηκε ο τότε Αντιδήμαρχος ότι αύριο θα το κάνουμε. Δυστυχώς δεν έχει γίνει ακόμη. Ελπίζω η επόμενη Δημοτική Αρχή να το κάνει, δεν είναι και κανένα ούτε κόστος ούτε τίποτα. Πάμε σε ένα άλλο σημαντικό γεγονός που συνέβη το Γενάρη του 1942 μέσα στο δάσος του Χορτιάτη. 12 Γενάρη του 1942 ένα γερμανικό στρατιωτικό επιβατικό αεροπλάνο για κάποιον τεχνικό λόγο, τεχνικό πρόβλημα, πέφτει μέσα στο δάσος του Χορτιάτη. Στα ανατολικά. Σκοτώνονται επί τόπου και άλλοι βεβαίως τραυματίζονται. Οι ελαφρότερα τραυματισμένοι καταφέρνουν και φτάνουν στα πρώτα σπίτια του Χορτιάτη. Όταν οι Χορτιατινοί βλέπουν τους τραυματισμένους ανθρώπους, και το τονίζω, δεν τους είδαν ως κατοχικούς στρατιώτες, αλλά σαν ανθρώπους που είχαν την ανάγκη τους, τους περιθάλπουν, πάνε κάποιοι επάνω στο βουνό να φέρουν και τους άλλους τραυματίες και παράλληλα κάποιοι να ειδοποιήσουν τη γερμανική διοίκηση για αυτό που συνέβη. Αυτό γίνεται στις 12 Γενάρη του 1942. 3 μέρες μετά, 15 Γενάρη του 1945, ο Γενικός Διοικητής των Κατοχικών Γερμανικών Δυνάμεων της Θεσσαλονίκης στέλνει μια ευχαριστήρια επιστολή στον πρόεδρο της κοινότητας Χορτιάτη, τον Χρήστο Μπαντάτσιο που είναι εκεί, και τον ευχαριστεί αυτόν και όλους τους κατοίκους του Χορτιάτη δια την επιδεχθήσαν, όπως γράφει μέσα, αλληλεγγύη προς τους Γερμανούς στρατιώτες. Αυτό το έγγραφο βρέθηκε πριν από 1 χρόνο περίπου σε μια έρευνα που έκανα στα αρχεία της κοινότητας Χορτιάτη. Και 20 μήνες μετά, είναι αυτή εδώ επιστολή, τέλος πάντων δεν βλέπετε, απλά το ντοκουμέντο υπάρχει, και 20 μήνες μετά για να δούμε πώς οι Γερμανοί στην πράξη ευχαριστούν τους κατοίκους του Χορτιάτη. 15 Γενάρη του 1942, η επιστολή 2 Σεπτέμβρη του 1944, 20 μήνες μετά. Ένα μικρό γεγονός που συμβαίνει στο Ρωμαϊκό Υδραγωγείο, μια μικρή ανταρτική ομάδα του Ελλάς συγκρούεται με μια μικρή γερμανική ομάδα. 3 Γερμανοί, 2 στρατιωτικοί της στρατιωτικής αστυνομίας και ένας χημικός, μαζί με έναν Έλληνα υπάλληλο της υπηρεσίας ίδρευσης που ήταν και Χορτιατινός, ο Τάσος ο Τρόντσιος, επιβαίνουν στο γερμανικό αυτοκίνητο. Οι αντάρτες βάλουνε σε αυτό, αφού είχε προηγηθεί πριν από 1,5 με 2 ώρες περίπου ένα μικρότερο γεγονός, όχι με Γερμανούς αλλά με Έλληνες υπαλλήλους της υπηρεσίας ίδρευσης. Αυτό το γεγονός το δεύτερο συμβαίνει περίπου στις 11 η ώρα και το χωριό από τους πυροβολισμούς αναστατώνεται, ανταλλάχθηκαν έθεν και έθεν πυροβολισμοί και τραυματίζεται θανάσιμα ένας Γερμανός. Αναστατώνεται λοιπόν το χωριό, γίνεται μια ας πούμε μίνι σύσκεψη του Προέδρου της κοινότητας και παραγόντων του χωριού και του ΕΑΜ, ο Μπαντάτσιος ήταν στο ΕΑΜ, και εκεί αποφασίστηκε, ή μάλλον δεν αποφασίστηκε, η εκένωση του χωριού. Υπήρχαν 2 απόψεις, η μία που έλεγε να μην προκαλέσουμε με το να φύγει το χωριό, δεν θα πειράξουν, δεν έχουμε καμιά ευθύνη, την εξέφρασε ο πρόεδρος, αλλά πρέπει, είπε και ο πρόεδρος, όσες οικογένειες έχουν αντάρτες στο βουνό να φύγουν, γιατί φοβόταν ότι αυτοί θα έχουν συνέπειες. Και αργά το μεσημέρι, το χωριό όμως υπάκουσε στην δικιά του, ο κάθε πολίτης τότε υπάκουσε στην δικιά του
στο δικά του αγωνία για κάποιο πρόβλημα που πιθανόν να σωθεί, και με τη βοήθεια δύο νεαρών αντρών του εφεδρικού Ελλάς, του Γιώργου του Μήτα, Χορτιατινού, και του Παναγί του Κυρούδη, επίσης Χορτιατινού, που με αυτοσχέδιους στη Λεβόες λένε το χωριό να φύγει. Πράγματι, ο Χορτιάτης με 2.500 κατοίκους, η πλειοψηφία του έχει φύγει πια στο βουνό. Περί τα 200 περίπου άτομα, θεωρώντας ότι γριές γυναίκες, γέροι άνθρωποι, έγκυες γυναίκες, δεν ξέρουμε και δεν ευθυνόμαστε για τίποτα για το τι συνέβη στο Ρωμαϊκό Υδραγωγείο, δεν έφυγαν. Όταν λοιπόν αργά το μεσημέρι οι Γερμανοί ήρθανε, εισβάλλαν στο χωριό, κακώς λέμε πολλές φορές περικυκλώσαν, δεν περικυκλώνεται αντικειμενικά λόγω του δάσους και λοιπά ο Χορτιάτες, εισβάλλουν στο χωριό, όσους βλέπουν τους συλλαμβάνουν και τους οδηγούν. Μια ομάδα στην αυλή του εξοχικού κέντρου του Προέδρου της κοινότητας του Χρήστου Μπαντάτσου, που είναι πιο κάτω από το μνημείο Ολοκαυτώματος, θα το δούμε όταν θα φτάσουμε στο μνημείο, και η άλλη ομάδα σε αυτόν εδώ τον τόπο. 50 περίπου γυναικόπαιδα τα μαζεύουν εδώ και αποφασίζουν να τα οδηγήσουν σε ένα σπίτι που θα πάμε τώρα, στην οικία Νταμπούδη, για να τα κάψουν ζωντανά. Ιωάννα, έλα να μας διαβάσεις ένα ποίημα που έγραψε η γιαγιά της, η Ευαγγελία Πιτσούλη, και αναφέρεται σε αυτά τα δύο γεγονότα που συνέβησαν, και με την πτώση του αεροπλάνου, αλλά και με την εκτέλεση, δολοφονία, φόνο, θάνατο των 5 παλικαριών. Ιωάννα. Κατοχή. Τόσες θυσίες κάνουμε. Μα η ανταμοιβή πικρή, σκληρή και μαύρη κατοχή. Φόβος πολλής και ο θάνατος παντού μας παραφύλαγε. Ένα δεμάτι ξύλα έγινε η αφορμή να σκατωθούν 5 παλικάρια. Έκλαψε όλο το χωριό και η οργή κρυφά στα στήθια δάβλιζε. Μα άνθρωποι παρέμειναν, παρόλη την οργή και το βουβό τον πόνο. Στη σκατοχή στα μαύρα χρόνια, ένα αεροπλάνο γερμανικό έπεσε στο βουνό και σκόρπισε εχθρούς, τραυματισμένους και καμένους. Στιγμή δεν δίστασαν. Όλοι οι Χορτιατινοί έτρεξαν χωρίς να το σκεφτούν. Ο πατέρας μου μαζί, Αντώνης Κυρίμης, αυτός τα διηγήθηκε. Στα σπίτια τους πήραν και με το λάδι της καντήλας τους γιάτρεψαν. Η Μαριλένα θα μας διαβάσει ένα πεζό, ένα απόσπασμα από έναν συλλογικό τόμο που έγραψε ο Σωτήρης Πατατζής με ολοκαυτώματα από όλη την Ελλάδα. Γύρω στο 50 γράφτηκε. Και είναι η τραγωδία των Ανθών που αναφέρεται στο Χορτιάτη. Άλλοτε, πριν από τον πόλεμο, έλεγες Χορτιάτης και ασυναίσθητα περνούσαν από το μυαλό σου μόνο εικόνες σιβηλιακές, ψίθυροι του δάσους, γάργαρα νερά, όμορφες κοπέλες που ανέβαιναν εκεί για να περάσουν το καλοκαίρι τους. Και τώρα βέβαια υπάρχουν όλα αυτά, αλλά ασυναίσθητα πάλι, όταν τύχει να γνωρίζεις τη μεγάλη τραγωδία του χωριού, ξελεύουν στο μυαλό σου προσδιοριστά εικόνες φρίκης. Σου φαίνεται ότι ακούς παρακτικές κραυγές και νιώθεις ότι από κάπου αναδύνεται ακόμα η οσμή καμένης ανθρώπινης σάρκας. Τότε που ξέσπασε η συμφορά, η λευτεριά είχε αρχίσει να γλυκοχαράλει, αλλά δεν έλεγε ακόμα να φανεί. Είναι πολλοί, χιλιάδες και χιλιάδες τελευταίες ώρες. Εκείνοι που έφυγαν από τον κόσμο μόνο με την απαντοχή της νίκης, δίχως να προφτάσουν να την ειδούν. Ανάμεσα σε αυτούς και 149 αθώοι μάρτυρες του Χορτιάτη. Προτού ξεκινήσουμε την πορεία των μελοθανάτων για να πάμε στην οικία Νταμπούδη, να σας πω ένα γεγονός που συνέβη εδώ πέρα. 50 γυναικόπαιδα περίπου, μαζεμένα, μία γυναίκα, 35 τότε περίπου, ίσως και τόσο ήταν, η Ελένη Κουκαρούδη Αγγελινούδη, έχει μια φαϊνή ιδέα. Ο θείος της, αδερφός της μάνας της, ήταν συνταγματάρχης του ελληνικού στρατού. Και βλέποντας ότι ένα από τα πρωτοπαλίκαρα του Σούμπερτ, ο Γερμανάκης ή ο Καπετανάκης, κάνει κουμάντο εδώ πέρα, πάει και του λέει: εγώ έχω
συνταγματάρχη θείο και είναι μαζί σας. Ποιος είναι? Και τυχαία αναφέρει το όνομα Λεωνίδας Λαναράς και λέει τον είχα αξιωματικό στο αλβανικό μέτωπο και μέσωσε τη ζωή. Φύγε εσύ. Λέει να πάρω και την ανιψιά μου, του Αγγελινούδη του Λευθέρη την κόρη. Η μάνα δεν αφήνει το παιδί, αλλά 2 παιδιά έχει, η Ελένη το αρπάζει τον Κώστα, οι παλιχορτιατινοί τον έχουν γνωρίσει και φεύγει. Είναι η μόνη που σώθηκε με αυτόν τον τρόπο από εδώ, από τον τόπο αυτό. Ξεκινάμε λοιπόν και πρέπει να πω ότι μαζί μας σήμερα από όλους τους καλούς φίλους και φίλες που υπάρχουν, θα κάνω μία αναφορά, επιτρέψτε μου, στον Στέργιο Αράπογλου, που πριν από 2 μήνες περίπου έκανε 3.000 χιλιόμετρα τρέχοντας από τα ελληνοτουρκικά σύνορα μέχρι το τέλος της Κρήτης, επισκέφθηκε πάνω από 60 ολοκαυτώματα με στόχο να απαιτήσει μέσα από αυτή τη δημοσιοποίηση του αγώνα του, να απαιτήσει το Υπουργείο Παιδείας να εντάξει στη σχολική ύλη τα ολοκαυτώματα, οι Γερμανοί να πληρώσουν για τις οφειλές που οφείλουν στο γερμανικό κράτος και στα χωριά ολοκαυτώματα. 3.000 χιλιόμετρα έτρεξε ο Στέργιος από τον Εύρο σε 50 τόσες μέρες μέχρι το τέλος της Κρήτης. Είναι μαζί μας, τον ευχαριστούμε. Πάμε λοιπόν. Πάμε. Εδώ είναι ένα μικρό ρεματάκι. Όταν φτάνουν εδώ, οι πομποί όπως καλή ώρα είμαστε τώρα, δεξιά και αριστερά είναι Γερμανοί και Έλληνες τάγματα-ασφαλίτες, 2 γυναίκες, η Αγοραστού που το σπίτι είναι ακριβώς από την κάτω μεριά, και η Χαρατσή Ελένη, είναι εδώ η εγγονή της ανάμεσά μας, βλέποντας ότι εκείνη την ώρα ένας Γερμανός που ήταν δίπλα τους στρέφεται για να ανάψει τσιγάρο, δίνουν μια βουτιά και πέφτουν μέσα στο μικρό ρέμα που είναι όλο βάτα, τσουκνίδες κλπ. Είναι οι μόνες που σώθηκαν, πέρα από την Ελένη που έκανε την κίνηση που σας είπα προηγουμένως, που σώθηκαν από την ομάδα αυτή, η Αγοραστού και η Χαρατσή. Η μεν Χαρατσή ανεβαίνει προς τα πάνω, φτάνει στο πατρικό της σπίτι, όσοι ξέρουν τους Περικλείδες απέναντι ήτανε, και εκεί βλέπει σκοτωμένο τον πατέρα της και τον ξάδερφό της. Φεύγει προς το βουνό και σώθηκε. Πάμε προς την οικία. Η ομάδα που ξεκίνησε λοιπόν από την πλατεία την οδήγησαν σε αυτόν εδώ το χώρο. Εδώ ήταν ένα μεγάλο σπίτι της οικογένειας Νταμπούδη, του Βαγγέλη Νταμπούδη, και το θεώρησαν το κατάλληλο για να βάλουν όλο τον κόσμο μέσα και να τον κάψουν. Πράγματι, 50 γυναικόπαιδα τα στιβάξανε κυριολεκτικά, δεν ήταν αυτό το σπίτι βέβαια έτσι, τα στιβάξαν κυριολεκτικά, ρίχνουν μια εμπριστική σκόνη, πυροβολισμούς, κάποιοι σκοτώθηκαν από τις σφαίρες και οι άλλοι πήρανε, οι άλλες γιατί κυρίως γυναικόπαιδα ήτανε, πήρανε φωτιά. Δεν γλίτωσε μέσα από την οικία του Νταμπούδη κανένας και καμία. Ανάμεσά τους ήταν και η γιαγιά μου, η μάνα του πατέρα μου, που όταν η γειτονιά την είπε πάμε να φύγουμε στο βουνό, είπε να περιμένουν να έρθουν τα παιδιά από τη Θεσσαλονίκη που πήγαν να πουλήσουν ξύλα. Τα παιδιά ήταν ο πατέρας μου και ο αδερφός του, ο Γιώργος. Τα παιδιά όμως, όταν ανέβαιναν και φτάσανε στην περιοχή Μήλη, είναι στα δυτικά του χωριού έτσι ύψωμα και υπάρχουν μήλοι, ανεμόμήλοι από το 1700 εξού και το τοπονύμιο Μήλη, είδανε να έρχονται τα γερμανικά αυτοκίνητα, υποπτεύτηκαν ότι κάτι καλό δεν και τράβηξαν προς το βουνό. Η μάνα περίμενε τα παιδιά, τη βρήκανε οι Γερμανοί και οι συνεργάτες και την κάψαν ζωντανή μαζί με όλα τα γυναικόπαιδα. Αυτός εδώ ο τόπος, αυτός εδώ ο χώρος, θα δείτε και το χώρο που θα πάμε, που έγινε το πιο, ας το πούμε, μαζικό έγκλημα εκείνη τη μέρα, ο Φούνος Γκουραμάνη, σε υποβάλλει πιο πολύ. Αυτή η απλότητα, η λιτότητά του κλπ. Βέβαια, χρόνια απαιτούμε
θυμάμαι από την Δημαρχία του Γεράνη όταν ήμασταν Δήμος Χορτιάτη. Είναι πονηρές ημέρες, επειδή αναφέρουμε σε πρόσωπα, μην ονόματα, μην το παρεξηγήσετε, γνωριζόμαστε καλά όλοι μας. Λοιπόν, πήρανε απόφαση ομόφωνα να απαλωτριωθούν 2-3 μικρά οικοπεδάκια, να καθαριστεί, να ανοίξει, να αναπνεύσει ο χώρος και να αναδειχθεί ίσως και με κάποια άλλα έργα που θα έπρεπε να γίνουν εδώ. Αυτή η απόφαση πέρασε στον καινούριο Δήμο Πηλαίας Χορτιάτη, ομόφωνα αποφάσισαν σε 2-3 δημοτικά συμβούλια. Η κατάσταση δυστυχώς είναι αυτή που είναι. Σε αυτόν λοιπόν τον συμβολικό και στον χώρο που βγάζει πόνο, αγωνία κλπ. Επιλέξαμε πριν από χρόνια να γίνονται εδώ εκδηλώσεις. Έτσι γίνονται θεατρικές εκδηλώσεις. Έχουμε κάνει 2 θεατρικές εκδηλώσεις με το Κρατικό Θέατρο και μία που ήταν παραγωγή της Κίνησης Πολιτών σε ένα έργο της Αποστολίδου, της Χαρούλας Αποστολίδου, και πιστεύουμε ότι ο λιτός χώρος, ο δωρικός έτσι χώρος σε υποβάλλει σε όλο αυτό το γεγονός το οποίο συνέβη. Η Μαριλένα θα μας διαβάσει τώρα ένα μικρό πεζό από τις σελίδες αυτοβιογραφίας του Γιώργου του Βαφόπουλου, που αναφέρεται στο ολοκαύτωμα του Χορτιάτη. Θα την παρακαλέσω, νέο κορίτσι είναι, ρίξε ντεσιμπέλ προς τα πάνω. Στις αρχές Σεπτεμβρίου, μια αποτρόπαια είδηση συντάρεξε τη Θεσσαλονίκη. Ο Χορτιάτης, το κοντινό μας χωριό, είχε παραδοθεί από τους Γερμανούς και τους Έλληνες συνεργάτες τους στις φλόγες, μόλις τους κατοίκους. Τώρα, προς το τέλος της κατοχής, ο εχθρός είχε γίνει σκληρότερος και ήρθαν οι έξαλλες ορδές των Γερμανών και ζώσανε το χωριό και κλείσανε τους κατοίκους στην εκκλησία και στα σπίτια και βάλανε φωτιά και αφήσαν τις φλόγες να υψωθούν και να πνίξουν άντρες, γυναίκες και παιδιά σε μια φρικτή μάζα από σπαραγμό και καμένες σάρκες. Έξω από τη φλεγόμενη τούτη κόλαση στεκότανε άγριοι Γερμανοί και οι ταγματασφαλίτες και πυροβολούσαν όσους στην απόγνωσή τους δοκίμαζαν μια έξοδο σωτηρίας και τους ξανάριχναν μέσα στη φωτιά, ώσπου οι σπαραγμοί καταλάγιασαν, οι φλόγες χαμήλωσαν και η σιωπή του θανάτου κατακάθισε κι αυτή πάνω στα ερείπια του καμένου χωριού και χάριξε τη χρονολογία της αποφράδας ημέρας, 2 Σεπτεμβρίου 1944. Η Ειρήνη θα μας διαβάσει ένα ποίημα της Θέτης Χορτιάτη. Η Θέτης Χορτιάτη ήταν, νομίζω ότι έχει πεθάνει, ήτανε Χορτιατινή, είναι συγγραφέας γνωστή κυρίως παιδικής λογοτεχνίας και όχι μόνον. Περνούσε όλα τα καλοκαίρια της, η οικογένειά της ήταν πλούσια οικογένεια. Είχαν και την περίφημη Στοά Χορτιάτη στη Θεσσαλονίκη, Μητροπολίτου Γεναδίου, με τσιμισκή απέναντι από τα Αλωτρά Παράδεισος, τώρα που είναι το ξενοδοχείο Εγνατία Παλάς. Λοιπόν, τα καλοκαίρια τους τα περνούσε εδώ και ήταν εκείνες τις μέρες στο ολοκαύτωμα και η ίδια. Έχει γράψει ένα μακροσκελέστατο ποίημα με τίτλο το τραγούδι του Χορτιάτη. Ένα μέρος θα μας διαβάσει η Ειρήνη. Το τραγούδι του Χορτιάτη. Πυρόδρε πάνη σήκωσε, σπιθοβολιά και τρίζει, στα δόντια του το ακόνησε, το γυάλισε στα μάτια. Φρίκια ο αγέρας έσυρε και σκιάχτηκεν ο ήλιος και τα στερούδια κρύφτηκαν στο φεγγαριού τον κόρφο. Τα δέντρα όλα σπαρτάρισαν και πέταξαν τα φύλλα και τα λουλούδια πλάνταξαν και έχασαν τη λαλιά τους, ως και τα γρήμια λάφιασαν και έφυγαν αληχτώντας. Ο Φώτης θα μας διαβάσει ένα ποίημα του Μάριο Αζοπάρτη. Ο Μάριο Αζοπάρτη είναι διευθυντής της Δραματικής Ακαδημίας της Μάλτας. Επισκέφθηκε πριν από χρόνια το Χορτιάτη, του κάναμε μία ξενάγηση και μετά μας έστειλε ένα ποίημα από όλο αυτό το δράμα που και αυτός έτσι πέρασε, το νιώσε ιδιαίτερα σε αυτόν τον χώρο. Όρος Χορτιάτη. Όρος Χορτιάτη του Μάριο Αζοπάρτη. Υπάρχει μία μοναχική φλόγα που τρεμοσβήνει στο όρος Χορτιάτη. Κοιτάζει αγέροχα πάνω από το ανεμογμένο χωριό, κουρνιασμένη σε ομίχλη κάτω από μολυβένια σύννεφα. Αγκαλιάζει παλιά μυρολόγια και διαπερνά διστακτικά τις χορδές της μνήμης.
Υπάρχει ένα φως που τρεμοσβήνει στο όρος Χορτιάτη. Κλείνει στην ψυχή του την αναποφάσιστη μοίρα ενός πυρετόδους απογεύματος, το Σεπτέμβριο, όταν οι θεοί έκρυψαν τα πρόσωπά τους να μην γίνουν μάρτυρες, καθώς γεράκια με κράνη και μεταλλικά ράμφη ξέσκιζαν τον νωτερό αέρα. Εκείνη την ώρα, με τις φλεγόμενες σκιές και τις ανθρώπινες τάχτες, υπάρχει ένα μοναχικό φως στο όρος Χορτιάτη. Να θυμίζει τη δυσοδεία του θανάτου, όταν τίναζαν στον αέρα τις καρδιές και τα μυαλά ανδρών και γυναικών που θύλαζαν στην τελευταία πράξη της ύπαρξής τους. Μέσα από τους ρυθμούς του χρόνου, ένας κύκλος αναφιλητών και δακρύων και κορολιασμένων ψαλμών υψώνεται στη φλόγα που τρεμοσβήνει στο όρος Χορτιάτη. Έπειτα γίνεται μια αιωρούμενη λίμνη αίματος που αρνείται να στεγνώσει, καθώς καλεί τα φαντάσματα της θλίψης, τριγυρίζοντας ακατάπαυστα με ξεραμένους λαιμούς και μάτια κενά. Πρωτού φύγουμε από εδώ, θα σας δείξω μια φωτογραφία. Είναι μια ολόκληρη οικογένεια, η οικογένεια του Κώστα Αγγελινούδη, η οποία ξεκληρίστηκε ολόκληρη εκείνη τη μέρα. Είναι ο πατέρας, η μάνα, η κόρη και τα τρία αγγελούδια που είναι πάνω. Ήτανε παιδιά του Κώστα Λασκαρίδη, για τους παλιούς χορτιατινούς του Φούρλα. Ήτανε αυτά που παίζαμε. Εσύ που έπαιζες και έχεις γράψει και γι' αυτό, ακριβώς. Εδώ πέρα είχαμε κάνει ένα θεατρικό, σας είπα, και με τη Χαρούλα Αποστολίδη. Ο Λουκάς, ο Δαγδυλέλης, καλός φίλος και ερασιτέχνης ηθοποιός, πρωταγωνιστούσε εκείνη τη μέρα, θέλει να πει δύο κουβέντες, εννοείται. Σε ευχαριστώ. Εγώ έκανα τραυματασφαλίδι εδώ. Πάντα με δίνουν κακούς ρόλους γιατί τους κάνω καλά. Λέω πάντα με δίνουν κακούς ρόλους γιατί τους κάνω καλά. Ο ρόλος μου ήταν να ζητήσω συγχώρεση σε μια περίεργη συνθήκη από κάποιους που ζήσανε. Ήταν όλα, ας πούμε, πλασματικά, αλλά το έργο προσπαθούσε να διερευνήσει το έγκλημα στον πόλεμο. Να δώσει μια απάντηση γιατί γίνονται εγκλήματα. Ή αν ο πόλεμος δεν υπάρχουν εγκλήματα και είναι μόνο μάχες. Ομολογώ ότι μέσα από αυτή τη διαδρομή δεν μπόρεσα να ξεκαθαρίσω πολλά πράγματα ακόμα, αλλά σίγουρα το έγκλημα το ένιωσα. Πώς το ένιωσα, αυτό θα πω και τελειώνω. Μπαίνοντας και βλέποντας μέσα το κουτί με τα οστά, καθόμουν πάντα πριν αρχίσει το έργο, δεν μπορούσα να κάνω κάτι άλλο. Να δω αυτά και μετά να βγω έξω. Και οι πρόβες ακόμα. Και το άλλο που θέλω να σας πω ότι ενώ σε μια πρόβα καθόμαστε εδώ και ετοιμαζόμασταν, μια κυρία, δεν ξέρω αν είναι εδώ τώρα, περνάει μπροστά, κάθεται εκεί στο κάγκελο πίσω πριν πιέσει εδώ και μας κοιτούσε. Και λέω: θέλετε κάτι? Λέει: σας βλέπω. Και λέω: γιατί, τι έγινε? Κάθε φορά που έρχονται αυτές οι μέρες, είμαι από το Χορτιάτι εδώ, λέει. Εγώ δεν ήμουν εδώ, δεν είχα γεννηθεί τότε. Νιώθω πολύ άσχημα όταν έρχονται αυτές οι μέρες. Δεν μπορώ να ησυχάσω. Μία χρονιά, λέει, που έφυγα από το χωριό, κάπου πήγε μακριά, ήμουνα ξαλαφρωμένη. Αυτά. Ο Λουκάς μίλησε εδώ πέρα. Αυτό εδώ πέρα το κτίσμα, το μικρό που φαίνεται σαν εκκλησάκι, είναι το κοινοτάφιο οστεοφυλάκιο Καέντων. Όσα κόκαλα δεν έγιναν στάχτη, τα μάζεψαν οι χορτιατινοί και τα βάλαν σε μία κασέλα και είναι μέσα σε αυτόν τον χώρο. Αυτά έβλεπε ο Λουκάς. Πάμε λοιπόν. Και από τους δύο χώρους, και από εδώ και από το Φωτογκραμμάνι ή μόνο όχι, από εδώ? αυτά είναι από εδώ. Δεν ξέρω αν δεν μπορώ να το πω αυτό. Δεν ξέρω. Βρισκόμαστε στον χώρο που ήταν ο φούρνος, ένα διόροφο κτίσμα, ο φούρνος που έβγαζε το ψωμί για τους κατοίκους του Χορτιάτη. Σε αυτόν εδώ τον τόπο, σε αυτόν εδώ τον χώρο, σε αυτό το κτίσμα επέλεξαν να φέρουν την δεύτερη ομάδα των γυναικόπαιδων που είχαν συγκεντρώσει στην αυλή του εξοχικού κέντρου του Προέδρου της κοινότητας που ήταν 100 μέτρα πιο κάτω. Τους φέραν εδώ, τους στιβάξανε στους δύο ορόφους, όσους δεν χώραγε το κτίριο τους εκτελέσανε στην αυλή. Ιωάννα, θα μας διαβάσεις, θα ακούσουμε 4 μαρτυρίες
επιζώντων μέσα από το φούρνο. Η Ιωάννα θα διαβάσει του Πέτρου Τσαγκαλή. Σκότωσαν τη μάνα μου, αφού πρώτα έκοψαν τα δάχτυλά της με το σουγιά και πήραν τα δαχτυλίδια της. Μετά μας βάλανε στο φούρνο του Γκουραμάνη. Προτού μας βάλουνε φωτιά, ξέφυγα από το πίσω παράθυρο και κρύφτηκα πρώτα κάτω από ένα κάρο φορτωμένο αλεύρι από το πλιάτσκο που έκαναν οι ταγματασφαλίτες. Ύστερα έπιασα ανεμοθύελα, σκοτίνιασε ο τόπος και εκμεταλλεύτηκα εκείνη τη στιγμή, τη σκοτεινιά, και έφυγα στα χωράφια. Στο δρόμο συνάντησα την Ελένη Γκουραμάνη. Λες και την βούτυξαν σε ένα καζάνι με αίμα και την έβγαλαν. Έσταζε αίμα. Εκείνη πήγαινε να βρει τον πατέρα της στο βουνό και εγώ τον δικό μου. Της Μαρίας Αγγελινούδη, που ήταν και η μεγαλύτερη που σώθηκε μέσα από το φούρνο, 9 άτομα σωθήκανε. Την μαρτυρία θα μας τη διαβάσει η Μαριλένα. Ανεβαίνει το πάνω και δυνατό. Μας έριξαν σαν αρνιά μέσα στο φούρνο και έβαλαν με το πυροβόλο. Πολλοί σκοτώθηκαν και άλλοι τραυματίστηκαν. Εγώ τραυματίστηκα ελαφριά και ανέβηκα επάνω στο ζυμωτήριο. Εκεί ήταν και ο πρόεδρος με την οικογένειά του. Το παιδί του έπεσε μέσα στο καζάνι του ζυμωτηρίου και κάηκε. Δεν ξέρω πώς σώθηκα. Ήμουν πίσω από μια γυναίκα με ένα παιδί στην αγκαλιά που δρασκελούσε το παράθυρο. Έπεσε εκείνη νεκρή από τις σφαίρες που ρίχτηκαν και εγώ έπεσα δίπλα της. Η πλάτη μου ήταν γεμάτη παιδικά μυαλά και από τα χέρια μου έτρεχαν αίματα. Με πέρασαν σκοτωμένοι και δεν ξαναπυροβόλησαν. Και εγώ έμεινα ακίνητη. Ύστερα πέσανε πάνω μου και άλλοι νεκροί και με σκέπασαν. Αλλά άκουσα όσα λέγανε. Λίγο πιο πέρα τραβούσαν τον Παπαδημήτρη από τα γένια και τον ρωτούσαν. Εσύ τραγόπαπα, από πού είσαι, κομμουνιστής είσαι? Άκουγα και κλάματα και ουρλιαχτά, αλλά δεν ήξερα από πού έρχονταν αυτά. Όταν σταμάτησα να ακούω και τον παραμικρό θόρυβο, παραμέρισα τα πτώματα από πάνω. Σηκώθηκα και έφυγα έξω από το χωριό. Η Ειρήνη θα μας διαβάσει της Βασιλικής Γκουραμάνη. Η Βασιλική Γκουραμάνη πέθανε, είναι η τελευταία από τις πιο χαρακτηριστικές περιπτώσεις ανθρώπων που σώθηκαν μέσα από το φούρνο. Σε όλη της τη ζωή αυτή και η Ελένη Γκουραμάνη Νανακούδη κάναν αγώνα όλα αυτά που περάσανε να γίνει κτήμα της νέας γενιάς. Πέθανε πριν από 1,5 χρόνο περίπου. Είχαμε τρελαθεί. Άρπαζαν οι ταγματασφαλίτες στα μωρά και σπάγαν τα κεφαλάκια τους στους τοίχους του φούρνου που μας κλείσανε. Άλλα τα στραγγάλιζαν και άλλα τα ποδοπατούσαν και τα μυαλουδάκια τους χυμένα επάνω μας. Ήταν φρίκι. Ύστερα ρίχνουν μια φορά με το πολυβόλο, γαζώνουν μερικούς και στη συνέχεια ρίχνουν επάνω μας ξερά χόρτα. Ρίχνουν και μια σκόνη και βάζουν φωτιά. Μας έπνιξαν οι καπνοί. Και εκείνοι έξω τραγουδούσαν και γελούσαν και ακόμη τα χαχανιτά τους κουδουνίζουν στα αυτιά μου. Και ακόμα σκέφτομαι, τι άνθρωποι ήταν αυτοί. Μάνες τους γέννησαν άραγε οι φίδια. Από μπροστά όσοι βγαίνανε έπεφταν πάνω στα μαχαίρια, τις ξυφολόγχες και τους σουγιάδες τους. Έτσι χτύπησαν και τη μητέρα μου μόλις βγήκε. Εγώ έφυγα από την άλλη πλευρά. Έπεσα πάνω σε πτώματα και έκανα την πεθαμένη. Ήμουν βουτυγμένη στο αίμα. Ύστερα άρχισε ένας αέρας, μια θύελα και όλα σκοτίνιασαν γύρω μου. Σηκώθηκα σιγά σιγά και κρύφτηκα στα καλαμπόκια. Εκεί συνάντησα και ένα κοριτσάκι 6 χρονών και το πήρα μαζί μου. Το κοριτσάκι αυτό ήταν η Ήρης Ζέκα. Πήγαμε σε ένα μπακτσέ έξω από το χωριό και εκεί μας βρήκαν οι συγχωριανοί που ήρθαν από το βουνό. Ύστερα από 5 μέρες συνάντησα τον πατέρα μου. Από την οικογένειά μου δολοφονήθηκαν 11 άτομα. Δεν ξέρω τι να πω. Μετά τη συμφορά ο καθένας ψάχνει να βρει την αιτία της συμφοράς και σπάνια τη βρίσκει. Ήταν τόσο φρικιαστικά όσα έγιναν εκείνη τη μέρα που πέρασαν τόσα χρόνια και εξακολουθώ να τα βλέπω στον ύπνο μου, ολοζώντανα. Βασιλική Γκουραμάνη, 12 χρόνων τότε. Ο Φώτης θα μας διαβάσει, Φώτη, του Τάσου Ρωμούδη, που ήταν μαζί με τις 2 μικρότερες αδερφές του. Ναι. Ευχαριστούμε Περοδρομία Ελλήνης. Ναι. Συγχαρητήρια και σε σένα προσωπικά και στην κίνηση και στο χωριάτι 570 διαχρονικά για όλα αυτά το πέρα. Και βέβαια, αν οι ψηφοφόροι επιλέξουν να είστε η επόμενη Δημοτική Αρχή, και το Μνημείο Ολοκαυτώματος πρέπει να... Και κυρίως το Μουσείο Ολοκαυτώματος, επιτέλους, πρέπει κάτι να γίνει, όπως και οι απαλωτριώσεις. Για το πολιτικό αγώνα συγχαρητήρια, Μπάμπη. Ο Τάσος Ρωμούδης λοιπόν ήταν
6-7χρονο παιδάκι, και ήταν και οι δύο μικρές αδερφές του που το σπίτι τους ήταν εδώ απέναντι. Και τους βάλανε και τους τρεις μέσα, κύριε Κισπούδη, και σώθηκαν. Θα μας διαβάσει του Τάσου, πέθανε και τα τρία αδέρφια αυτά. Την οικογένειά μου... Όχι εδώ μέσα, να μην παρεξηγηθούμε, στη ζωή του στη συνέχεια που ήταν μαύρη και άραχνη. Την οικογένειά μου, τη μητέρα μου Ευαγγελία 40 χρονών, και τα 4 παιδιά της, ο Χρήστος 12 χρονών, εγώ ο Τάσος 7 χρονών και οι μικρές μου αδελφούλες η Ειρήνη και η Ελένη 4 χρονών, μας οδήγησαν στο φούρνο Γκουραμάνι που ήταν απέναντι από το σπίτι μας. Η αγωνία και ο φόβος μας έζωσαν όλους. Σε λίγο οι Γερμανοί, με τη βοήθεια πάντα των πραγματασφαλιτών, έριξαν επάνω μας μία εμπριστική σκόνη, πολλούς πυροβολισμούς και μας έβαλαν φωτιά. Και εμείς μέσα στο κτίριο και εγώ ήμασταν ζωντανοί. Έτσι, ο σώζον αυτό σωθήτο. Εγώ ξέφυγα από τη μάνα μου και επειδή ήμασταν στο ζυμωτήριο στον επάνω όροφο, κατέβηκα από τις σκάλες στο ισόγειο. Και ακριβώς απέναντι υπήρχε ένα παράθυρο και μία σκαλίτσα από όπου έβαζαν τα άλευρα. Είδα λοιπόν ορισμένους ανθρώπους να ανεβαίνουν τη σκαλίτσα και να πηδάνε από το παράθυρο. Έκανα και εγώ το ίδιο. Άλλωστε ήταν η μοναδική επιλογή, αφού οι καπνοί και οι φλόγες μας έπνιγαν και μας έκαιγαν ζωντανούς. Στον δρόμο έλεγα: πού πάω μόνος μου? Ο πατέρας μου δεν ξέρω πού είναι. Η μητέρα μου και τα αδέρφια μου έμεναν και καίγονται στο φούρνο. Μόνο στον κόσμο με πια. Τι να κάνω τώρα? Και με τις σκέψεις αυτές πέρασα το νεκροταφείο και ανέβηκα προς το βουνό, όπου σε ένα πλάτωμα συνάντησα ένα γεροντάκι και του τα αφηγήθηκα όλα. Σαν από θαύμα, όπως ο Τάσος, σώθηκαν και οι δύο αδερφούλες του, η Ειρήνη και η Ελένη Φροσούλα. Προτού δώσω το λόγο στο Μανώλη Γκουραμάνη, που τότε ήταν 7χρονο παιδί, αλλά τα γνώρισε και τα είδε με τα ίδια του τα μάτια αρκετά πράγματα και θα μας πει και πώς σώθηκε, ενώ οι δυο αδερφές του και η μάνα του κάηκαν ζωντανοί στο φούρνο Γκουραμάνη. Εδώ είναι μια φωτογραφία, μια ολόκληρη οικογένεια που ξεκληρίστηκε. Είναι η οικογένεια του Στέφανου Γκουραμάνη, που ήταν η ιδιοκτησία του ο φούρνος. Πολλοί όταν κάνουμε ξενάγηση με ρωτάνε, καλά, διαβάζουμε Γκουραμάνη, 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 23 ονόματα. Γιατί, τι συνέβη και αυτή η οικογένεια έχασε τόσους πολλούς ανθρώπους? Όταν, όπως μου τα διηγείται η θιά μου, μου τα διηγιόταν η θιά μου η Ελένη Γκουραμάνη να ανακούδει, που και αυτή τη χάσαμε πριν από κάποια χρόνια. Ίσως το πιο έτσι, εμβληματικό πρόσωπο από τους διασωθέντες. Όταν έγιναν οι πυροβολισμοί στο Ρωμαϊκό Υδραγωγείο, η μάνα μου και όλο το σόι, τότε στα χωριά παλιά, αναγειτονιά μέναν τα μεγάλα σόγια. Εδώ μέναν οι περισσότεροι γκουραμανάδες, γκουραμάνοι, μέναν εδώ. Απευθύνθηκαν λοιπόν στο Στέφανο, που ήταν ο αρχηγός τέλος πάντων της οικογένειας, αφού οι άνδρες τους είναι στο βουνό για τις δουλειές τους, είναι στις κτηνοτροφικές και γεωργικές εργασίες. Στέφανε, τι να κάνουμε? Μη στεναχωριέστε, ελάστε εδώ στο φούρνο να κάτσετε, εγώ θα πάω να κρυφτώ, μήπως πειράξουνε τους άντρες. Από εδώ πίσω, ήταν ο φούρνος πίσω ακριβώς, είχε σαν μπαξέ, καλαμιές, εκείνο κλπ. Πάει λοιπόν και κρύβεται εκεί. Όταν οι Γερμανοί και οι ταγματασφαλίτες μπήκαν στο χωριό και μπαίναν σε σπίτια για να βρουν ανθρώπους, ήρθαν και στο φούρνο, βρήκανε 15 γκουραμάνιδες της γειτονιάς εδώ, όλους μαζεμένους. Και την οικογένεια που σας έδειξα τώρα, τη γυναίκα του και τα 5 του παιδιά, του Στέφανου Γκουραμάνη. Σώθηκε ο Στέφανος Γκουραμάνης. Σώθηκε. Εγώ τον θυμάμαι, ένα γεροντάκι που ήταν χαμένο στον κόσμο του, γιατί χωρίς να έχει καμία πρόθεση βέβαια, αντί να πάρει την οικογένεια και όλο το σόι και να τραβήξει στο βουνό όπως κάνουν περισσότεροι, τους πήρε στο λαιμό του χωρίς να έχει καμιά ευθύνη βέβαια. Ο Μανώλης λοιπόν με λίγα λόγια θα μας διηγηθεί εκείνη τη μέρα τι ακριβώς είδε και πώς σώθηκε. Έλα Μανώλη λίγο επάνω. Είναι από τους μόνους πια επιζώντες που έζησαν και γνωρίζουν. Άλλωστε γι' αυτό τον έχουμε και πρόεδρο στο Σύλλογο Οικογενειών Θυμάτων Ολοκαυτώματος Χορτιάτη χρόνια τώρα. Εγώ είμαι ένας από τους επιζώντες που έζησε και επέζησε το ολοκαύτωμα
Και μετά από 79 χρόνια ξαναβρίσκομαι εδώ που ήμουνα την ημέρα εκείνη 9,5 ώρα, έστειλε η μάνα μου να πάρω το ψωμί. Και σε συνέχεια θα πηγαίναμε στο Αμπέλι που πήγε με την αδερφή μου τη Μαρίκα 17 χρονών, την Ευτυχία, ο αδερφός μου με τις Αγελάδες, ο πατέρας μου στη Θεσσαλονίκη πήγε φασουλάκια στην Λαχαναγορά και εγώ ο μικρότερος έπρεπε να πάρω ψωμί, να κλειδώσω το σπίτι και να πάω κι εγώ στο Αμπέλι, το οποίο βρισκόταν κοντά δίπλα στο δρόμο. Έτσι και έγινε. Μετά από 79 χρόνια ξαναβρίσκομαι στο σημείο αυτό εδώ πέρα, αλλά οι εικόνες που έζησα εγώ την ημέρα εκείνη δεν φεύγουν από το μυαλό μου ποτέ. Θα παραμείνουν. Θα παραμείνουν τι κάναμε στην αυλή εκεί όλα τα παιδιά, τις καδερφούλες μου, του θείου μου τα κορίτσια, 3 κοριτσάκια, τη Μαρία 9 χρονών, την Στέλλα 7 χρονών και την Ειρηνούλα 3 χρονών, οι οποίες πήγαν και αυτοί όλοι μαζί. Ήρθα εδώ πέρα, εγώ παίρνω το ψωμί και πάω στην κατεντολή της μάνας μου, κλειδώνω το σπίτι και συνεχίζω το δρόμο για το Αμπέλι. Στο υδραγωγείο συναντάω την ομάδα της αντίστασης, τους αντάρτες. Και συνεχίζω το δρόμο. Σε 100 μέτρα πιο πέρα, τελείως συμπτωματικά συναντάω τον αδερφό με τις Αγελάδες. Και ένα συμπεθερό μας, το Βάγγιο το Μουσίδη, που ήταν εκεί πέρα. Θα μπορούσαν κάπου αλλού να βρίσκονται εκεί στη στιγμή. Εκεί την ώρα βρέθηκαν εκεί. Αφού συναντάω τον αδερφό μου, στέκομαι και εγώ να κουβαντιάσουμε λίγα. Εκεί την ώρα έρχεται το πρώτο γερμανικό αυτοκίνητο. Το οποίο αυτό έριχνε, αυτοί ήταν στο Παύλο Μελά η δύναμη των Γερμανών και κάθε 15 μέρες ερχόταν στο Χορτιάτι και ρίχναν χλώριο στις πηγές που είναι δίπλα εδώ, στην Αγία Παρασκευή. Ξαφνικά εμείς ακούμε τους πυροβολισμούς. Τι ακριβώς έγινε δεν μπορούσαμε να ξέρουμε και μένουμε εκεί. Η μάνα μου ακούει τους πυροβολισμούς, αφήνει τα κορίτσια στο Αμπέλι και έρχεται. Μας συναντάει. Πάρτε τις Αγελάδες, πάτε πίσω και εγώ θα πάω στο χωριό. Να πάρω ψωμί, να πάρω κάτι πράγματα και θα έρθω να πάρω τα κορίτσια και θα έρθω να σας βρω. Αυτή ήταν η τελευταία συνομιλία που είχαμε με τη μάνα μας. Έρχεται η μάνα μου στο χωριό, συναντάει τους γειτόνες, τι θα κάνουμε, δεν ξέρω και τα λοιπά. Θα πάμε στον πρόεδρο. Πάνε στον πρόεδρο, ο πρόεδρος τους λέει από ό,τι ξέρω εγώ, αυτό που είπε και ο Μπάβης προηγουμένως, με το προηγούμενο του αεροπλάνου που πέσανε και τους περιθάλψαν οι χορτιατινοί, παλικάρια τους κουβαλήσανε με πρόχειρα φορεία, γυναίκες που δεν είχαμε λάδι να φάμε τότε, βγάζανε από τις καντήλες το λάδι και τους περιθάλψαν γιατί είχαν εγκάβματα. Βέβαια οι Γερμανοί το μάθανε αυτό εδώ πέρα, γι' αυτό στείλαν και συγχαρητήρια στον πρόεδρο ότι για να μας ευχαριστήσει. Αυτή η Γερμανία του 1943 δεν ήταν η Γερμανία του 1944. Αυτή ήταν το επίλεκτο τάγμα του Χίτλερ, η λεγόμενη κυνηγή. Αυτή ήταν τα πιο εμποβόρα και τα πιο αυτά στοιχεία. Αυτοί ξεκίνησαν από τη Διάνο της Κρήτης, συνεχίσαν λίγο διάστημα και στα Γιαννητσά και μετά καταλήξαν στο Χορτιάτι. Τα δε τρομερά αυτά εγκλήματα που κάνανε έχουν γίνει και στην Ευρώπη. Το Auschwitz και το Dachau και το Mauthausen έχουν κάνει και εκεί πέρα. Με τη διαφορά ότι η εκτέλεση αυτή των ανθρώπων εκεί πέρα προηγείται τα λεγόμενα η θάλαμμα αερίων. Τους βάζουν στους θαλάμμας αερίων, ανοίγαν τις βαλβίδες, έφυγε το κυκλώνιο, πέφτανε οι άνθρωποι πεθαμένοι κάτω και μετά τους μεταφέραν δίπλα που ήταν τα κρεματόρια και τους καίγανε εκεί πέρα. Σε εμάς έγινε ένα πιο απάνθρωπο. Ζωντανούς, μικρά παιδιά, ανθρώπους, γυναίκες κτλ. Τους πρόχνανε μέσα, τους πρίζανε, τους φωνάζανε, πολλούς τους εκτελούσαν και στην είσοδο ακόμα, με ξερά χόρτα που φέρανε και μια έφλεκτη σκόνη, τους βάλανε και τους κάψαν ζωντανούς. Είναι από τα πιο φρικτά ολοκαυτώματα που έχει γίνει και η διαφορά είναι ότι δεν έχει καταχωρηθεί σε πολεμικά αυτά των Γερμανών. Εκεί υπάρχει το αρχείο στο Φράιμπουργκ της Γερμανίας, όπου είναι καταχωρημένα όλα. Ο Χορτιάτης δεν φαίνεται πουθενά. Σε κάποια ερώτηση που προσπάθησα να κάνω εγώ κτλ. Δύο αιτίες υπάρχουν. Ή επειδή και εμείς είχαμε αυτό ότι ήταν οι συνεργάτες, οι Έλληνες συσταγωγικά, που βοηθήσανε. Και προσπαθήσαν και αυτοί να το καλύψουν έτσι. Και παραμένει μέχρι σήμερα ακόμα. Όπως και με τις αποζημιώσεις βέβαια, που δεν έχουμε πάρει ποτέ. Εμείς φεύγοντας από εκεί πέρα πηγαίνουμε εδώ, είναι οι 2 μίλοι. Τις πρώτες πληροφορίες για την οικογένειά μας τη μαθαίνουμε από τον Πέντρο, που ήταν και φίλος μου της Αγκαλής. Το Τσαγκανή που ακούσαμε τη μαρτυρία του προηγουμένου. Ναι, ο οποίος ήταν καμένος στο ένα το πόδι του, από ένα καουτσούκ, γιατί πέφτοντας από το παράθυρο, ένας ταγματοσφαλίτης, όχι Γερμανός, του ρίξε ένα κατσούκ και τον έκαψε το πόδι. Και ο Πέτρος ήρθε εκεί πέρα και μας είπε, όπως και η Ήρης,
η Σέκα, η οποία ήταν και αυτή γειτόνισσα και αφιλινάδα της Ευτυχίας, της αδερφής μου. Και η Ήρης μας είπε ότι ναι, οι δικοί σας ήταν όλοι μέσα, τους είδα εγώ. Όπως και η Ελένη, η Νανακούδη Γκουραμάνη. Είδε την αδερφή μου τη μεγάλη. Και από εκεί μάθαμε και τα αυτά. Και συνεχίστε και έτσι το άφτημα και τα λοιπά. Ευχαριστούμε τον Μανώλη. Αυτά λοιπόν συνέβησαν εδώ στο φούρνο Γκουραμάνη. Δυστυχώς το θεωρώ μεγάλο, να μην πω έγκλημα, αλλά απέραντο λάθος αυτό που κάνανε μια νυχτή που ένα ταπεινό μνημείο που υπήρχε εδώ εξαφανίστηκε και εγκαταστήσαν αυτήν την εκκλησία που δεν παραπέμπει σε αυτό το φοβερό γεγονός που συνέβη σε αυτό το χώρο. Παρά μόνον μια πλάκα με τα ονόματα καταχωνιασμένη που είναι εκεί πέρα. Αυτό ήταν απαράδεκτη ενέργεια που έγινε πριν από 30 χρόνια περίπου. Δεν το πήραμε είδηση. Εκ των υστέρων το πήραμε είδηση, ήρθαμε το πρωί και είδαμε αυτό εδώ πέρα. Άντε μετά να ξυλώσει η εκκλησία. Ήταν λάθος αυτό που έγινε. Έφυγε ο Γεράλης, έπρεπε και δημόσια να το καταθέσουμε. Ο Χορτιάτης 18 χιλιόμετρα από τη Θεσσαλονίκη, σε όλα τα ολοκαυτώματα της Ελλάδας έχουν γίνει μουσεία. Εμείς δεν καταρθώσαμε το κόμμα και πρέπει να επιμένουμε. Θα τα πούμε και στο τέλος του Ευρωπαίου. Λοιπόν, εδώ όχι, είχε καταρρεύσει, έχω φωτογραφίες, έχω δημοσιεύσει πολλές φορές, είχε καταρρεύσει. Αλλά θα μπορούσε να κρατηθεί αυτό ή τουλάχιστον το ταπεινό μνημείο που υπήρχε. Πάμε τώρα για να ολοκληρώσουμε τον περίπατό μας, γιατί πρέπει να σας πω το εξής. Είμαστε τυχεροί απόψε, γιατί είναι πανσέλινος και το Υπουργείο Πολιτισμού, όπως χρόνια τώρα κάνει, ανοίγει 100 αρχαιολογικούς χώρους σε όλη την Ελλάδα και ανάμεσα στους χώρους αυτούς είναι και η περίφημη Βυζαντινή μας εκκλησία του 12ου αιώνα που αναστηλώθηκε και αξίζει 8 με 12 είναι ανοιχτή, αξίζει όσες και όσοι θέλουμε να πάμε από εκεί, να μπούμε μέσα να το δούμε και λίγα ή περισσότερα λόγια που ξέρουμε γι' αυτό θα σας τα πούμε εκεί πέρα. Άρα λοιπόν πάμε να ολοκληρώσουμε στο μνημείο Ολοκαυτώματος. Είμαστε λοιπόν στο κεντρικό μνημείο του Ολοκαυτώματος. Αυτό έγινε αρχές της δεκαετίας του 60 με ερανική επιτροπή που είχε δημιουργηθεί τότε. Έγινε αυτή η σύνθεση με ψηφιδωτά από τη Γέτη Κρεμμύδα. Πρέπει να σας πω ότι πολλά από τις ψηφίδες αυτές τις είχαμε βρει εμείς μαθητές του Δημοτικού Σχολείου Χορτιάτη, εκεί που είναι το γυμνάσιο τώρα. Εκεί ήταν ένα περίφημο βυζαντινό μοναστήρι του 10ου αιώνα, η Μονή του Χορταΐτου. Έτσι επάνω βρίσκαμε ψηφίδες και τις μαζεύαμε. Όταν ξεκίνησε η Γέτη να κάνει έμαθε ότι υπάρχουν παιδιά που έχουν μαζέψει, μας έδινε καραμέλες και τις δίναμε τις ψηφίδες. Βέβαια έχω τις δικές μου ενστάσεις όσον αφορά, είναι υπέροχο σαν από τεχνικής πλευράς, θαυμάσιο. Έχω κάποιες ενστάσεις όσον αφορά το πώς παρουσιάζεται το θέμα. Γιατί όπως ακούσατε προηγουμένως, από μία μαρτυρία της Μαρίας Αγγελινούδη, τι λέει, εκεί που είμαι στη Στίβα με τους νεκρούς και κάνω κι εγώ την πεθαμένη, βλέπω να σέρνουν τον παπά από τα γένια, ήδη και γόντουσαν μέσα, να σέρνουν τον παπά από τα γένια και τον φέρνουν και τον λέγανε κομμουνιστής είσαι και εσύ κλπ. Δηλαδή, ο πάτερ Δημήτρης Τομαράς μπήκε πολύ αργότερα στο κάδρο εκείνης της μέρας. Γιατί μερικές φορές δημιουργούνται μύθοι. Ο πρόεδρος πήγε να σώσει τους κατοίκους. Εκείνη τη μέρα όποιος ήθελε να σώσει ανθρώπους έλεγε τον κόσμο να φύγουν στο βουνό. Εκεί πάνω ήταν η σωτηρία. Έτσι. Το ίδιο συνέβη και με τον απλό παπά όπως ήταν τότε οι παπάδες. Ένας απλός άνθρωπος, καλοκάγαθος, που έκρυψε τις κόρες του μέσα στο σπίτι, βγήκε να δει τι συμβαίνει, τον είδαν δυο ταγματασφαλίτες, του λένε πού πας παπά, να λέει να δω τι γίνεται παιδιά, λέει θα σας πάμε στη Θεσσαλονίκη, κανείς άλλο στο σπίτι, ναι, βγάζει τις κόρες του, τις βιάζουνε μπροστά στα μάτια του παπά και μετά τους κάψαν ζωντανούς. Αυτά όσον αφορά
τη σύνθεση που είπα ως τεχνικά για μένα είναι άψογη με τις όποιες γνώσεις έχω. Εδώ όμως δέστε τώρα είναι τα ονόματα των 149-147 γράφει εδώ πέρα ανθρώπων. Τι γράφει όμως? Εκάησαν ζώντες υπό των Γερμανών Ναζί την 2/9/1944. Μα εγώ σας είπα, ακούσατε και τις μαρτυρίες όσων επέζησαν μέσα από το ολοκαύτωμα, ότι εκείνη τη μέρα τη βρώμικη δουλειά την κάναν οι Έλληνες συνεργάτες των Γερμανών. Γιατί δεν αναγράφονται? Είναι ένα ζήτημα σοβαρό, το παλεύουμε χρόνια, δυστυχώς είναι διαχρονικό το κουτσούρεμα της μνήμης, η ευθύνη αφορά όλες τις κοινοτικές και δημοτικές αρχές από το 1974 μέχρι τα σήμερα, για να εξηγούμαστε. Η Ειρήνη θα μας διαβάσει ένα ποίημα του Τάκη Λαζαρίδη, ένα σπουδαίου ανθρώπου, φίλου μας καλού χρόνια που έχει φύγει. Η αγάπη του για τον Χορτιάτη και για όλη αυτήν την ιστορία ήταν τεράστια μεγάλη και έγραφε και ποίηματα. Ένα τέτοιο ποίημα θα μας διαβάσει η Ειρήνη. Μπροστά στο ηρώ του ολοκαυτώματος ο τίτλος. Διαβάτη του περνάς από το μαρτυρικό Χορτιάτη, από αυτόν το μουσκεμένο με δάκρυα τόπο, όπου οι πέτρες και το χώμα θυμούνται και η σκληρή μοίρα τον έκανε στις 2 Σεπτέμβρη του 1944 θυσίας ναό. Σταμάτα λίγο στην πλατεία του, μπροστά στο ηρώο του ολοκαυτώματος, εκεί που οι 149 δικοχαμένοι βογκούν, τα γραμμένα με φωτιά ονόματα να διαβάσεις, την ψαλμοδία του ύψης του πόνου να ακούσεις και του πόνου την Αγία, την πλατητέρα να προσκυνήσεις. Θυμήσου, σου κράζουν όλα εδώ. Ήλιε Θεέ, μην επιτρέψεις άλλα ολοκαυτώματα. Μέρα φρικτή της φωτιάς και του θανάτου πόρη μην ξανάρθεις. Καημέ που στο Θεό ανεβαίνεις από το ηρώο, κάνε τούτους τους σταυρούς, σταυρούς της ανθρωπότητας, λήψη όλου του κόσμου. Κάνε τούτη την ομοβροντία σιωπών, παγκόσμια αντιπολεμική ιαχή και τις φλόγες του ηρώου, φωτιές αγάπης και ειρήνης. Κάνε τρανύτερα τον κόσμο, πιότερη αγάπη να χωρά και τον λιγμό αγάπη να γεννά. Κάνε ρόδα να ανθίζουν στον τόπο του χαμού, αγριολούλουδα και ευωδιές να ημερεύουν τις ψυχές. Αδικοχαμένοι του ολοκαυτώματος, αν σήμερα 2 Σεπτέμβρη αεράκι σας ανταμώσει, κι στα μάκρη της ζωής όπου βρίσκεται, μην απορρίσετε. Είναι η ανάσα του πόνου που στέλνει το βγαλμένο από τη στάχτη και τον θάνατο καινούριο χωριό. Είναι του χρέους τα γέρη που φτάνει ως εκεί. Ω μνημή σκληρή, με τη μυρωδιά της φωτιάς και του θανάτου, ο χρόνος δεν σε λυγίζει. Ο κύριος Πατσοδήμος, προτού ξεκινήσει η πορεία, μου λέει «Κύριε Μπάμπη, σας έφερα ένα ποίημα που έχω γράψει για το ολοκαύτωμα. Μπορώ να το διαβάσω?» «Έλα κύριε Πατσοδήμο, να το διαβάσεις». Ευχαριστώ πολύ. Εμείς ευχαριστούμε. Αν και δεν είμαι χορτιατινός, αλλά το γεγονός αυτό δεν μπορούσε παρά να με έχει συγκλονίσει. Το ποίημα που έχω συντάξει αναφέρεται στα ολοκαυτώματα του χθες και του σήμερα. Σε κάθε στροφή θα δείτε ότι παίζω με τη λέξη φωτιά και φως και προσπαθώ να βρω τις αντίθετες λέξεις της φωτιάς ή του φωτός. Αυτό φαίνεται μέσα από τις στροφές που θα ακούσετε. Πρωτού το διαβάσω, θα ήθελα να πω δύο κουβέντες. Κύριε Πασοδήμα, έχουμε πρόβλημα με το χρόνο μόνο. Ναι. Συγγνώμη. Φωτιά στις ιστορίες το διάσελο. Ανάβει, καίει και φωτίζει. Γίνεται φάρος, δρόμος και οδηγός. Όλον τον κόσμο αφυπνίζει. Το φως στον κόσμο έφερε και έδωσε ο Προμηθέας, μα του κακού ο σύμβουλος
έγινε επιμηθέας. Η φλόγα μένει άσβηστη στου ειρηνευτεί το χέρι, όταν το φέγγος της σκορπά σ' όλη την οικουμένη. Το χέρι που άδολα κρατά τη δάρδα να φωτίζει, γίνεται χέρι φωνικό, στου σκοταδιού τη δίνει. Στο κούγκι ο καλόγερος φωτιά βάζει και σώζει, ότι ο νέρον κοινικά έκαιγε μες στη Ρώμη. Απ' της καρδιάς το πύρωμα φλέγεται η Ολυμπία, του κέρδους όργανο φρικτό, του απλίστου η μανία. Σαν άκουγες για ελευθεριά, πατρίδα και θρησκεία, έμπαινες πρώτος στη φωτιά, αντίρρηση καμία. Τα ίδια τώρα ιδανικά, τα βλέπεις μ' άλλο μάτι, σου φαίνονται πια ξενικά, αλλάζεις μονοπάτι. Στου Σαμαρίτη τη στροφή, σαν παίρνεις άλλο δρόμο, ο πόνος του πλησίον σου δε σου θυμίζει πόνο. Μ' αν θέλεις σήμερα να δεις στοχαστικέ διαβάτη της φλόγας κατορθώματα, έλα απ' το χορτιάτι. Εδώ θα δεις κατάματα το χέρι των Ναζί και αυτού που ζώνει τάρματα τη λευτεριά να βρει. Εδώ θα βρεις του σήμερα ονόματα, μα και του χθες ολοκαυτώματα. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Ευχαριστούμε. Η Ιωάννα θα μας διαβάσει ένα ποίημα που έγραψε ο Μανώλης Γλέζος την πρώτη φορά που είχε έρθει στο Χορτιάτι, γιατί είχε έρθει αρκετές φορές. Ήρθε, επισκέφθηκε το μνημείο και θα ακούσουμε το ποίημα που έγραψε. Ιωάννα, δυνατά. Χρέος ή μνήμη, του Μανώλη Γλέζου. Τα αρόπτρα της μνήμης και του χρέους κρούουν τις θύρες της λησμονιάς στα κάστρα της θυσίας. Χορτιάτι, κομμένο, μουσιοτίτσο, προσοτσάνι, δοξάτο, κλεισούρα, δομένικο, τσαριτσάνι, λιγιάδες, εωριδέα, καλάβρητα, αετός, κερδίλια, δίστομο, κάνδαμος, διανός. Δεκάδες πολλές τα ολοκαυτώματα, γραμμένα με καυτό σίδερο στις καρδιές του πόνου. Στο φετινό προσκλητήριο, όταν διαβάζετε τα ονόματα των μικρών παιδιών, μην κλαίτε, μα δυνατά να τα φωνάζετε. Πέρασαν από τότες, από τη μεγάλη σφαγή. 57 καλοκαίρια. 57 φορές φύτρωσε και άνθησε, μέστωσε και κάρπισε το σιτάρι της ζωής μας. Τα μονοχρονίτικα παιδιά του Χορτιάτη, η Ανθούλα Τράικου, ο Θανάσης Αγγελινούδης και ο Αλέξανδρος Σαρβάνης. Τα διχρονίτικα, η Χρυσούλα Ευγενούδη, η Χρυσούλα Λασκαρίδη και η Ευαγγελία Σκαραγκά. Και τα τριχρονίτικα, Μιλίτσα Δρακούδη και η Ειρήνη Γκουραμάνη θα ήταν σήμερα 58, 59, 60 χρονών. Θα είχαν παιδιά και εγγόνια και δυσέγγωνα. Ελάτε να χτυπήσουμε τις καμπάνες της μνήμης, να θυμηθούμε, να μην ξεχάσουμε, για να μην ξαναελευθερήσουν τα ντρεπάνια του χάρου. Κάπου εδώ ολοκληρώνουμε, αλλά επιτρέψτε μου να διαβάσω κάποια από την μαρτυρία της θείας μου της Ελένης Γκουραμάνη Νανακούδη. Το έχω και πρωτοσέλιδο στην εφημερίδα που θα κυκλοφορήσει όπως πάντα εδώ και 33 χρόνια στις 12 η ώρα με το τέλος των εκδηλώσεων εδώ. Δεν μπορώ και δεν πρέπει να ξεχάσω τα όσα φοβερά πέρασα εκείνη τη συφοριασμένη μέρα του Σεπτέμβρη. Τα νεκρά βλέμματα της μάνας μου και της αδελφής μου μέσα στο φούρνο του θειού μου. Το διάτριτο από σφαίρες βρέφος στην αγκαλιά της μάνας του Σοφίας Αγγελινούδη. Τη στίβα των νεκρών στην αυλή του φούρνου, όπου βρήκα καταφύγιο όταν βγήκα έξω από το φούρνο που καιγόταν, κάνοντας κι εγώ την πεθαμένη. Τα γέλια των Γερμανών και ταγματασφαλιτών που βλέπανε το μικρό παιδί να βυζένει την νεκρή μάνα του. Το τρομακτικό τρελό βλέμμα του ταγματασφαλίτη
που προσπάθησε να με σκοτώσει όταν έφευγα προς το βουνό. Όλα αυτά με ακολουθούν μέρα νύχτα. Είναι ένα με τη ζωή μου και θεωρώ καθήκον μου ιερό να τα γνωρίσω στον κόσμο και κυρίως στα νέα παιδιά για να μην βιώσουν τα όσα φοβερά και τρομερά πέρασε η γενιά μου. Συγχωρώ, αλλά δεν ξεχνώ. Και γράφω στην εφημερίδα που σας είπα, το έχω πρωτοσέλιδο, λόγια της 11χρονης τότε Ελένης Γκουραμάνη Νανακούδη, που γλίτωσε μέσα από τον φούρνο του Στέφανου Γκουραμάνη, που οι Γερμανοί και κυρίως οι Έλληνες Σουμπερίτες, συνεργάτες τους, μετέτρεψαν σε κρεματόριο κατά τα πρότυπα του Auschwitz-Birkenau. Με μια διαφορά. Εδώ έκαψαν, όπως είπε και ο Μανώλης προηγουμένως, τα γυναικόπαιδα ζωντανά, ενώ στο Auschwitz-Birkenau τα καίγανε όταν ήταν νεκρά τα πτώματα. Την μαρτυρία ράπισμα, που σας διάβασα τώρα, κατά του ναζισμού, φασισμού, την αφιερώνουμε με πολλά εισαγωγικά στους 100 και όχι μόνον χορτιατινούς, παλιούς και νέους, κατοίκους εννοώ, που επιβράβευσαν στις 25 Ιούνιου τους ιδεολογικούς και όχι μόνον απογόνους των Σουμπεριτών ταγματασφαλιτών. Θλίψη και οργή συνάμα τα συναισθήματά μας. Ο νοών νοήτο. Σας ευχαριστούμε. Διαδώστε κι εσείς όλο αυτό το γεγονός. Και τώρα όσοι θέλουμε θα πάμε στην εκκλησία. Είναι 150 μέτρα πιο πάνω. Έχουμε τη χαρά να την επισκεφτείτε, γιατί εγώ την επισκέφτομαι κάθε μέρα. Και εκεί θα πούμε και λίγα λόγια που γνωρίζουμε για αυτήν. Και βέβαια να πούμε ότι του χρόνου είναι 1944. 2024 θα είναι τα 80 χρόνια. Μια εμβληματική επέτειος. Γι' αυτό και από τα τώρα, εμείς τουλάχιστον σαν Κίνηση Πολιτών και Εφημερίδα, έχουμε ξεκινήσει τις προετοιμασίες και όπως θα δείτε και σε μια ανοιχτή επιστολή που απευθύνουμε στον Δήμαρχό μας, τον αυριανό που θα προκύψει από τις εκλογές, αλλά και όχι μόνον, θα θέλαμε το 24 να γίνει έτος ολοκαυτώματος Χορτιάτη για όλη την περιοχή της Θεσσαλονίκης, με στόχο να γίνει ο Χορτιάτης το κέντρο μνήμης της ναζιστικής και δοσυλλογικής θηριωδίας. Γιατί από όλα τα ολοκαυτώματα στην Ελλάδα, ο Στέργιος τα γνώρισε τα περισσότερα, οι δοσύλλογοι εδώ παίξαν εκείνη τη μέρα τον πιο άγριο, το πιο φοβερό ρόλο. Γι' αυτό και απαιτούμε και μουσείο, αλλά όπως ακούσατε ο πρόεδρος του Δημοτικού μας θα το μεταφέρει βεβαίως, αν εκλεχθούν, θα το μεταφέρει στην επόμενη Δημοτική Αρχή. Πάμε λοιπόν προς την Εκκλησία, είναι ένα θαυμάσιο μνημείο και πραγματικά θα νιώσετε πιο γαληνεμένοι από όλα αυτά τα δύσκολα που ακούσατε σήμερα.